Λοιπόν, Πέτρο, σήμερα θα μάθεις δύο πράγματα από μένα. Ένα, ότι υπάρχει συγκρότημα ελληνικό metal ATM που λέγεται άγνωστα ταυτότητα της μουσικής. Και ότι το καλύτερο μακαρονάδικο της Αθήνας βρίσκεται στο Παγκράτη και λέγεται Κόζα Νόστρα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Κόζα Νόστρα, έχει φρέσκα ζυμαρικά όλα δικά τους και έχει vegan επιλογές. Αυτός είναι ένα καλός λόγος που ήρθα εγώ εδώ. Ο Πέτρος ήρθε γιατί θα φάει τσάμπα. Αφού είπαμε ότι έχουμε ραντεβού, ρε. Θα φας τσάμπα όμως. Εγώ πάντως εκτίμησα πάρα πολύ το γεγονός ότι εδώ μπορώ να βρω διατροφική μαγιά, κάτι που δεν βρίσκονται σε βιγκανάδικα μαγαζιά γιατί είναι ακριβή. Να βάλω πιπέρι απλά παντού. Ναι, εννοείται. Θα πω αντικειμενικά, δεν λέω βλακίες, γιατί εγώ, παιδιά, δεν είχα γευστικούς κάλικες πριν έρθω εδώ. Είναι οι πιο ωραίοι μακαρονάδες που έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Λοιπόν, σου έχω πει ότι δούλευα σερβιτόρος, όντως, 7 χρόνια. Και σε παραλία έχω δουλέψει και σε εστιατόριο. Σε αυτές τις καφετέρειες που έχουν παραλία απέναντι από τον δρόμο και περπάταγες 150 μέτρα. Δούλεψα σε πανηγύρι 2 φορές. Ό,τι δεν φάω μπορώ να το πάρω μαζί μετά, ωραία. Ας πούμε ότι έχει περίπου 6-7 ευρώ η μία. Ναι, ωραία. Έχουμε μπροστά μας 7 μακαρονάδες. 7 ευρώ. Ωραία, πες 7. 7-7. Αυτό. Όχι, τι είπα. Όχι, συγγνώμη. Θα βάλουμε από 25 ευρώ και να αφήσουμε και 1 ευρώ ο καθένας εδώ πέρα. Ναι. Ωραία. Φέρε να πληρώσω με κάρτα. Τι είναι με το κουπόνι το δικό μου 6 ευρώ ήταν δωρεάν. Αυτή με το δικό σου το κουπόνι που πήρα το κινητό σου για φάση είναι δωρεάν. Τις δύο τις κέρασε ο Λαμπρουκός. Θα αφήσω 5 ευρώ στο μαγαζί και είμαστε πένα. Να τα πάρουμε πακετάκια όμως αυτά έτσι γιατί τα πληρώσαμε που τα πληρώσαμε. Η λογική είναι ότι κατεβάζετε τη δικιά του εφαρμογή, παιδιά, το Κόζα Νόστρα, φρέσκα πάστα, την κατεβάζετε στο κινητό σας, κάνετε τις παραγγελίες σας και μαθαίνετε εκεί μέσα πώς μπορείτε να πάρετε 2 δωρεάν μακαρονάδες. Και πάνε και κουμπαρντάς που άφησα 5 ευρώ πουρμπουάρ. Λοιπόν, Πέτρο, πού να σε βγάλω τώρα για ποτό? Έχει το Chelsea απέναντι. Νομίζω και εκεί έχουν μια εφαρμογή. Έχω κατεβάσει την εφαρμογή το Chelsea FC Football Club. Δεν ξέρω αν είχα πιο δωρεάν ποτό στο Chelsea απέναντι.